επιστήμονες ανέπτυξαν ένα μικρό μαλακό έμπλαστρο που μπορεί να τοποθετηθεί στο δέρμα των ανθρώπων και να συγκεντρώσει διάφορες πληροφορίες σχετικά με το σώμα τους. Το έμπλαστρο, αν και έχει μόλις το μέγεθος ενός γραμματοσύμου, είναι σε θέση να παρέχει πληροφορίες σχετικά με τα ζωτικά σημεία του σώματος, καθώς και να επεξεργάζεται αυτό που έχει πιει ή φάει ένα άτομο. Οι επιστήμονες υποστηρίζουν πως εκτός από τη συνεχή παρακολούθηση της αρτηριακής πίεσης και του καρδιακού ρυθμού, το έμπλαστρο μπορεί επίσης να δει πόσο γλυκόζη, γαλακτικό, αλκοόλ ή καφεΐνη υπάρχει στο αίμα ενός ατόμου. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, αποτελεί μια σημαντική ανακάλυψη στη wearable τεχνολογία, η οποία στοχεύει στη μέτρηση δεδομένων για το σώμα ενός ατόμου και τη χρήση αυτών για τη βελτίωση της υγείας και της φυσικής του κατάστασης. Ένα άλλο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό είναι ότι αυτό το έμπλαστρο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και σε ασθενείς που διαφορετικά θα ήταν δύσκολο να εντοπιστούν, συμπεριλαμβανομένων των παιδιών. Ο Λου Γιν, φοιτητής νανομηχανικής στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας, συμμετείχε στη σύνταξη της νέας μελέτης, η οποία περιγράφει λεπτομερώς την έρευνα που απαιτείται για το έμπλαστρο. Σύμφωνα με το Γιν, αυτός ο τύπος wearable θα ήταν πολύ χρήσιμος για άτομα με υποκείμενες ιατρικές παθήσεις, καθώς θα τα βοηθούσε να παρακολουθούν την υγεία τους σε τακτική βάση. Πρόσθεσε ακόμη πως το έμπλαστρο θα χρησιμεύσει και ως ένα εξαιρετικό εργαλείο για απομακρυσμένη παρακολούθηση ασθενών, ειδικά κατά τη διάρκεια της πανδημίας του COVID-19, που οι άνθρωποι μπορούν να πραγματοποιήσουν περιορισμένες μετακινήσεις και επισκέψεις σε κλινικές. Οι υπάρχοντες αισθητήρες που είναι ενσωματωμένοι σε καταναλωτικές συσκευές όπως τα Apple Watches μπορούν να παρακολουθούν τον καρδιακό ρυθμό των ανθρώπων και την ποσότητα του οξυγόνου που υπάρχει στο αίμα τους. Πιο εξειδικευμένες συσκευές επιτρέπουν πιο συγκεκριμένη παρακολούθηση, όπως τα επίπεδα γλυκόζης για άτομα που πάσχουν από διαβήτη. Οι επιστήμονες ισχυρίζονται ότι το νέο έμπλαστρο επιτρέπει όλα αυτά ταυτόχρονα και το κάνει χωρίς τις επεμβατικές και δυνητικά ενοχλητικές διαδικασίες που απαιτούνται υπό άλλες συνθήκες, όπως η τοποθέτηση καθετήρων στις αρτηρίες. Ενώ όλοι οι αισθητήρες συγκεντρώνονται στο έμπλαστρο, απαιτεί πολύ εξειδικευμένη μηχανική για κάθε μία από τις διαφορετικές αναγνώσεις του. Για να αισθανθεί γαλακτικό, καφέινη και αλκοόλ, για παράδειγμα, το έμπλαστρο απελευθερώνει ένα φάρμακο στο δέρμα για να το κάνει να υδρώσει και στη συνέχεια εξετάζει τον ίδιο τον υδρότα για χημικές ουσίες. Παρά το γεγονός ότι όλη αυτή η τεχνολογία έχει ενσωματωθεί στο μικρό έμπλαστρο, σε δοκιμές που περιλαμβάνουν την κατανάλωση αλκοόλ και την άσκηση, αυτό λειτουργήσε όπως ακριβώς ένας εξειδικευμένος εξοπλισμός, όπως είναι οι μανσέτες πίεσης και οι ανεπνευστήρες. Αυτή η νέα έρευνα είναι το αποτέλεσμα δύο διαφορετικών προσπαθειών του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας. Συνδυάζει την εργασία για την ανάπτυξη των wearables που μπορούν να παρακολουθούν μια σειρά διαφορετικών ενδείξεων ταυτόχρονα, από χημικές έως ηλεκτροφυσιολογικές αλλαγές, με μια άλλη εργασία που φάνηκε να δημιουργεί μαλακά και ελαστικά έμπλαστρα που μπορούν να τοποθετηθούν στο δέρμα και να παρακολουθούν την αρτηριακή πίεση ενός ατόμου. Οι επιστήμονες ελπίζουν ότι θα μπορέσουν να προσθέσουν περισσότερους αισθητήρες, συμπεριλαμβανομένης της δυνατότητας του εμπλάστρου να εντοπίζει ορισμένες ασθένειες. Φιλοδοξούν επίσης να κάνουν τον αισθητήρα μικρότερο και να καταστήσουν δυνατή την αποσύνδεσή του από την πηγή τροφοδοσίας και την οθόνη που απαιτούνται για τη λειτουργία του. Σε περίπτωση που το πετύχουν αυτό, θα καταστήσουν το έμπλαστρο ένα ολοκληρωμένο wearable σύστημα.